Κατόπιν πρωτοβουλίας του Δημοκρατικού Συναγερμού συζητήσαμε σήμερα στην Επιτροπή Προσφύγων το σχέδιο ρύθμισης των οφειλών των προσφύγων καθώς και την προσπάθεια απαλλαγής των εγκυητών. Όπως διεφάνει από τη συζήτηση, τα σχέδια θα πρέπει να παραταθούν για εύλογο χρονικό διάστημα, αλλά κυρίως θα πρέπει να ενημερωθούν οι πρωτοφυλέτες και όλοι οι εγκυητές έγκαιρα και πλήρως. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος διευθέτησης των δανείων, ο καλύτερος τρόπος απαλλαγής των εγκυητών, ίσπραξης των οφειλωμένων από το κράτος και κατ' επέκταση η προστασία των κεφαλαίων του 0,4% προς όφελος όλων των προσφύγων. Επαναλαμβάνουμε πως ο Δημοκρατικός Συναγερμός δεν θα αποδεχθεί ποτέ τα χρήματα των προσφύγων να τα πάρει το Υπουργείο Οικονομικών, το οποίο δυστυχώς δεν παρευρέθη στη σημερινή συνεδρία.